Ανάψτε τα φώτα, παρακαλώ, ξεκινάει η εκπομπή. Όχι, να μην τα ανάψουμε. Μια χαρά φαίνονται τα παιδιά και χωρίς φώτα. Κοίτα τη Δούκησα. Ωραία είναι, σεξ είναι. Μπορώ να πω ότι μ' αρέσει. Μ' αρέσει. Όμορφη είναι. Όμορφη ήταν όμως και η Αναβίση και πριν από πολλά χρόνια και τώρα. Και θέλουμε να δούμε μέσα από πάρα πολλά βίντεο κλιπ στο πέρασμα των χρόνων τις διαφορές στο styling και στην εμφάνιση. Πάμε σε μια άλλη όμορφη κυρία, Έμιλι Λιβανίου. Η οποία. Αυτή και όμορφη. Ρίξε λάδι στη φωτιά. Και τα λέει, τι να σου πω. Σφάζει με το βαμβάκι. Ή τα λέει διαφορετικά. Έξω από τα δόντια. Έξω από τα δόντια, μπράβο, έξω από τα δόντια, όπως μας τα λέει και ο Γιώργος Γεωργίου. Κυριολεκτικά. Και λέει κάτι για μια μεγάλη κυρία της τηλεόρασης. Τη στέλνει να κάνει καριέρα δίπλα στο Σεφερλί, αν κατάλαβα καλά. Δελφινάριο. Μεγάλη καριέρα πάντως θα κάνει. Ποιος? Η Ευγενία Μανολίδου. Δεν ξέρω αν θα κάνει αυτή την καριέρα. Εγώ θεωρώ ότι είναι πολύ αβανταδόρικο το παιχνίδι το οποίο παρουσιάζει, το οποίο εμένα με βρίσκει κάθετα αντίθετη. Καλά, εγώ δεν συμφωνώ με την άποψή σου. Σκασίλα μου. Πάντως επηρεάζει τόσο πολύ την κοινωνία όπως και εμάς, γι' αυτό έχουμε κάνει και τη στιγμή της αλήθειας στο Διονύση Μακρύ. Ναι, γιατί πουλάει και εμείς νούμερα θέλουμε να κάνουμε. Έχουμε ένα προϊόν, το πουλάμε. Πόσο πάει τόσο. Πόσο ξεπουλάς τη μάνα σου, Γιάννη Παπαμιχαήλ, το ρώτησε στο κοσμικό που τον συνάντησε. Και δεν μπορείς να φανταστείς τι μου απάντησε. Ίδρωσε, ξείδρωσε, σκουπιζόταν. Θα σου πω την αλήθεια, εγώ το λυπάμαι. Γιατί το λυπάσαι? Το λυπάμαι, αυτό που είδα θα δεις στο βίντεο. Ωραία, πάμε Θεσσαλονίκη που κάνουμε και μεγάλα νούμερα στη Θεσσαλονίκη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Για να δούμε και λίγο μόδα και από τον Νικόλα. Άντε, για πάμε να ξεκινήσουμε. Πω, τι ωραία που είμαστε έτσι στα σκοτεινά. Πολύ σεξ, ρε παιδιά. Σ' αρέσει, μου αρέσει. Γιατί μας το χαλάτε, ρε παιδιά, μα γιατί άναψε τα φώτα? Γιατί με αγαπάνε. Περικοπές μπορεί να γίνονται παντού, εκτός από το lifestyle. Γιατί τα θέματά μας είναι πλούσια μας. Είδατε τι σας έχουμε ετοιμάσει, έτσι. Έμιλι Λιβανίου, Διονύση Μακρύ. Γιώργος Γεωργίου, Αναβίση, Γιάννης Παπαμιχαήλ, τα θυμήθηκα όλα. Πάρα πολλά και ακόμα. Λέω να ξεκινήσουμε Δούκησα με την επικαιρότητα, να δούμε τι έπαιξε πιο πολύ αυτή τη βδομάδα. Θα σου πω εγώ. Για πες. Δύο ονόματα είναι. Άδωνης Γεωργιάδης και Ευγενία Μανολίδου. Βαρεθήκαμε να τους βλέπουμε από εκπομπή σε εκπομπή, ο ένας να λέει έτσι, ο άλλος αλλιώς και μέσα σε όλα αυτά μία κόντρα με την Ανά Παλετσάκη. Καλή, μόνο με την Ανά Παλετσάκη. Ναι. Όλοι μαζί τους έχουν κόντρες. Ναι, αλλά η Ευγενία Μανολίδου μίλησε άσχημα για την Ανά. Δεν μου άρεσε αυτό. Σκληρά. Σκληρά, για να